Το πού φυλάς τα μετρητά σου, αν οι τράπεζες αρχίσουν να καταρρέουν, δεν είναι θεωρητική ερώτηση? Είναι μάθημα γραμμένο με σκληρό τρόπο το 1929. Εκείνη τη χρονιά και στα αμέσως επόμενα χρόνια, περίπου 9.000 αμερικανικές τράπεζες δεν χρεοκόπησαν απλώς τα χαρτιά. Έκλεισαν, πάγωσαν καταθέσεις, διέλυσαν τις οικονομίες ανθρώπων που δεν είχαν κάνει κανένα λάθος. Άνθρωποι προσεκτικοί. Άνθρωποι που πίστευαν ότι αρκούσε να διαλέξεις μια σοβαρή τράπεζα και να αφήσεις εκεί τα χρήματά. Αυτό είναι το μέρος της ιστορίας που οι περισσότεροι γνωρίζουν. Εκείνο που σχεδόν κανείς δεν διδάσκεται είναι το εξής. Υπήρχαν άνθρωποι που βγήκαν σχεδόν αλόβητοι, όχι επειδή ήταν πλούσιοι και όχι επειδή είχαν γνωριμίες, αλλά επειδή χρησιμοποιούσαν μια διαφορετική δομή αποταμίευσης, μια δομή που στηρίχθηκε από το κράτος και που μέσα στη μεγάλη ύφεση γνώρισε εκρηκτική άνοδο. Και το πιο παράξενο είναι ότι η λογική εκείνης της στρατηγικής δεν έχει πεθάνει. Υπάρχει ακόμη μπροστά στα μάτια μας το 2026, αλλά η προσωπική χρηματοοικονομική παιδεία σπανίως τη συζητά. Οι περισσότεροι έχουν μάθει να φαντάζονται μια τραπεζική κρίση με χονδροειδείς εικόνες, στρώματα γεμάτα χαρτονομίσματα, χρυσές λίρες θαμμένες σε αυλές. Άνθρωποι που τρέχουν πανικόβλητοι να αγοράσουν κάτι πραγματικό πριν χαθούν όλα. Όμως, το ιστορικό αρχείο δείχνει κάτι πιο ψυχρό και πιο χρήσιμο. Εκείνοι που διέσχισαν την καταστροφή του 1929, χωρίς να δουν τις οικονομίες τους να εξαφανίζονται, δεν μάντεψαν καλύτερα από τους άλλους. Είχαν απλώς καταλάβει ότι η δομή του Ιδρύματος μετρούσε περισσότερο από το όνομα στην πρόσωψη. Είχαν καταλάβει ότι σε ορισμένες περιπτώσεις η πιο ασφαλής επιλογή δεν είναι να βρεις καλύτερη τράπεζα, αλλά να βγάλεις ένα μέρος των χρημάτων σου έξω από το ίδιο το τραπεζικό σύστημα. Για να το δεις καθαρά, πρέπει πρώτα να διορθώσεις μια παλιά παρανόηση για το 1929. Η κοινή αφήγηση μιλά για ένα ενιαίο τσουνάμι που σάρωσε τους πάντες. Στην πραγματικότητα δεν κατέρευσαν όλα τα είδη ιδρυμάτων με τον ίδιο τρόπο. Από το 1930 έως το 1933, οι αποτυχίες των εμπορικών τραπεζών ήταν τεράστιες. Όμως, 30 Μάντου, μέσα στις ίδιες πόλεις και στις ίδιες γειτονιές, λειτουργούσε και μία άλλη κατηγορία ιδρυμάτων, με εντυπωσιακά διαφορετική ανθεκτικότητα. Τα αμοιβαία ταμιευτήρια, οι Mutual Savings Banks, δεν ανήκαν σε μετόχους που πίεζαν για κέρδη. Δεν ήταν σχεδιασμένα για να κυνηγούν επιθετικές αποδόσεις. Η νομική τους δομή τα υποχρέωνε να υπηρετούν πρώτα τους καταθέτες. Σε πολιτείες όπως η Μασαχουσέτη, η Νέα Υόρκη και το Κονέκτικατ, τέτοια ιδρύματα άντεξαν, ενώ γύρω τους οι συνηθισμένες εμπορικές τράπεζες σωριάζονταν. Αυτό δεν είναι μια μικρή στατιστική σημείωση. Είναι η κεντρική αλήθεια που θαύτηκε. Οι επιζώντες του 1929 δεν ήταν άνθρωποι που πέτυχαν τη σωστή τράπεζα από τύχη. Ήταν άνθρωποι που κατάλαβαν ότι η θεσμική μορφή ενός ιδρύματος καθόριζε πόσο ευάλωτο ήταν σε μία κρίση. Μία εμπορική τράπεζα μπορούσε να πάρει τις καταθέσεις σου και να τις σπρώξει σε πιο επιθετικό δανεισμό και σε ρυψοκίνδυνες τοποθετήσεις που έμοιαζαν λογικές μόνο όσο η αγορά ανέβαινε. Όταν η αγορά διαλύθηκε, εξατμίστηκαν και τα περιουσιακά στοιχεία που στήριζαν αυτές τις επιλογές. Αντίθετα, ένα αμοιβαίο ταμιευτήριο λειτουργούσε συνήθως κάτω από αυστηρότερα όρια, με πιο συντηρητικές επενδύσεις και με λιγότερη έκθεση στον πυρετό της Wall Street. Αν αυτή η ιστορική διαφορά σου ακούγεται μακρινή, το κρίσιμο είναι πως η λογική της επιβιώνει. Σήμερα, το πιο κοντινό ανάλογο αυτών των παλιών δομών είναι οι πιστωτικές ενώσεις, τα credit unions. Οι πιστωτικές ενώσεις ανήκουν στα μέλη τους. Δεν έχουν την ίδια πίεση για κερδοφορία που διαμορφώνει τις αποφάσεις μιας κλασικής εμπορικής τράπεζας. Και οι καταθέσεις τους δεν ασφαλίζονται από το ίδιο ακριβώς σύστημα που καλύπτει τις τράπεζες. Υπάρχει ξεχωριστή ομοσπονδιακή εγγύηση μέσω της NCUA. Αυτό σημαίνει κάτι που πολλοί δεν αντιλαμβάνονται. Αν έχεις χρήματα σε εμπορική τράπεζα και χρήματα σε πιστωτική ένωση, δεν απλώνεις απλώς τον κίνδυνο μέσα στο ίδιο δίχτυ. Βρίσκεσαι σε δύο διαφορετικά νομικά και κανονιστικά πλαίσια. Και εδώ αρχίζει η πραγματική στρατηγική του 1929. Όχι απλώς διασπορά, αλλά διασπορά ανάμεσα σε διαφορετικά είδη ιδρυμάτων και διαφορετικούς μηχανισμούς στήριξης. Εμπορική τράπεζα με κάλυψη FDIC, πιστωτική ένωση με κάλυψη NCUA.
Και πάνω από αυτά, κάτι εντελώς διαφορετικό, όπου δεν χρειάζεσαι ασφάλιση καταθέσεων επειδή δεν υπάρχει ενδιάμεσο ίδρυμα που μπορεί να καταρρεύσει ανάμεσα σε εσένα και στον εγγυητή. Εδώ μπαίνει στο προσκήνιο το κομμάτι της αμερικανικής οικονομικής ιστορίας που σχεδόν εξαφανίστηκε από τα βιβλία. Το United States Postal Savings System, το ταχυδρομικό αποταμιευτικό σύστημα των Ηνωμένων Πολιτειών. Δημιουργήθηκε από το Κογκρέσο το 1910. Η ιδέα του ήταν απλή και ανατρεπτική. Ο πολίτης μπορούσε να καταθέσει χρήματα στο ταχυδρομείο, όχι σε ιδιωτική τράπεζα, όχι σε κάποιον μεσάζοντα που ίσως έπαιρνε ρίσκα χωρίς να το ξέρει ο καταθέτης. Η εγγύηση ερχόταν απευθείας από την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών. Ολόκληρο το ποσό στηριζόταν από το κράτος, χωρίς μεσολάβηση τραπεζικού ιδρύματος, χωρίς να χρειάζεται ασφάλιση επειδή η ίδια η δομή έκοβε στη ρίζα τον ενδιάμεσο κίνδυνο. Πριν από τη μεγάλη τραπεζική κατάρρευση, το σύστημα αυτό ήταν σχετικά μικρό. Το χρησιμοποιούσαν κυρίως μετανάστες, αγρότες και εργάτες, άνθρωποι που είχαν λόγους να μην εμπιστεύονται εύκολα τις εμπορικές τράπεζες. Έπειτα ήρθε η κρίση. Οι τράπεζες άρχισαν να κλείνουν και τότε οι καταθέσεις στο ταχυδρομικό σύστημα εκτοξεύθηκαν. Μέσα σε λίγα χρόνια αυξήθηκαν περίπου κατά 800%. Οι άνθρωποι πήγαν εκεί επειδή στην πιο βίαιη τραπεζική κατάρρευση της σύγχρονης αμερικανικής ιστορίας, το σύστημα αυτό προσέφερε κάτι που οι υπόλοιποι δεν μπορούσαν να προσφέρουν. Άμεση κρατική στήριξη χωρίς τραπεζικό μεσάζοντα. Ούτε ένας καταθέτης δεν είδε τις αποταμιεύσεις του να εξαφανίζονται. Αυτό είναι το αυθεντικό μάθημα του 1929. Όχι, κρύψε λεφτά στο σπίτι και περίμενε το χειρότερο. Όχι, αγόρασε χρυσό και σώθηκες. Η κεντρική απάντηση ήταν να μεταφέρεις μέρος των χρημάτων σου σε μία δομή που βρισκόταν έξω από το τραπεζικό σύστημα και στηριζόταν απευθείας από το κράτος. Το ταχυδρομικό σύστημα καταργήθηκε το 1967, όχι επειδή απέτυχε, αλλά επειδή λειτουργούσε υπερβολικά καλά ως εναλλακτική απέναντι στις τράπεζες. Κι όμως, το λειτουργικό του ισοδύναμο υπάρχει ακόμη σήμερα. Είναι το Treasury Direct, η πλατφόρμα του Υπουργείου Οικονομικών των Ηνωμένων Πολιτειών, μέσω της οποίας ένας Αμερικανός πολίτης μπορεί να αγοράσει τίτλους του Αμερικανικού Δημοσίου απευθείας από την κυβέρνηση. Έντοκα γραμμάτια, ομόλογα, I-bonds, tips. Όλα κρατημένα σε λογαριασμό που είναι καταχωρισμένος απευθείας στο Υπουργείο Οικονομικών, όχι σε τράπεζα, όχι σε μεσητική εταιρεία. Όταν αγοράζεις ένα βραχυπρόθεσμο T-bill εκεί, δεν δανείζεις χρήματα σε μια τράπεζα που στη συνέχεια υπόσχεται να σε αποπληρώσει. Δανείζεις απευθείας στην ομοσπονδιακή κυβέρνηση. Δεν υπάρχει τραπεζικός κρίκος στην αλυσίδα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί η ασφάλιση καταθέσεων υπάρχει για να σε προστατεύει όταν μπορεί να αποτύχει ο ενδιάμεσος. Θεσμός. Όταν δεν υπάρχει ενδιάμεσος, η ερώτηση αλλάζει εντελώς. Δεν αναρωτιέσαι αν θα αντέξει η τράπεζα, αναρωτιέσαι μόνο αν το Αμερικανικό κράτος θα τηρήσει την υποχρέωσή του. Και έχει και ένα επιπλέον πλεονέκτημα. Τα βραχυπρόθεσμα έντοκα μπορούν να ανανεώνονται αυτόματα. Ένα τετράβδομο γραμμάτιο λύγει και τα έσοδα μπορούν να χρησιμοποιηθούν ξανά για αγορά νέου. Έτσι κρατάς υψηλή ρευστότητα, ενώ παραμένεις έξω από τον τραπεζικό σωλήνα. Όταν κατέρευσε η Silicon Valley Bank το 2023 και λίγο μετά ακολούθησε η Signature Bank, οι άνθρωποι που βρίσκονταν πλήρως δεμένοι μέσα στο τραπεζικό σύστημα αγχώθηκαν για το αν θα ανοίξουν οι εφαρμογές τους και αν θα εκαθαριστούν οι πληρωμές τους. Ή όσοι κρατούσαν μέρος της βραχυπρόθεσμης ρευστότητάς τους απευθείας σε κρατικούς τίτλους μέσω Treasury Direct δεν εξαρτιόνταν από την ίδια αλυσίδα. Αυτό δεν σημαίνει ότι έγιναν άτρωτοι σε κάθε οικονομικό κίνδυνο. Σημαίνει ότι ένα συγκεκριμένο είδος τραπεζικού κινδύνου είχε αφαιρεθεί από την εξίσωση. Το επόμενο κομμάτι που οι περισσότεροι παρεξηγούν είναι η FDIC. Η ύπαρξή της είναι ζωτικής σημασίας, αλλά η κατανόηση γύρω από αυτήν συχνά σταματά πολύ νωρίς. Οι περισσότεροι ακούν το νούμερο των $250,000 ανά καταθέτη, ανά ίδρυμα, ανά κατηγορία λογαριασμού και νομίζουν ότι η ιστορία τελειώνει εκεί. Δεν τελειώνει. Οι τραπεζικές κρίσεις σπάνια ακολουθούν καθαρούς κανόνες. Μερικές φορές, όταν η μετάδοση του πανικού απειλεί να σαρώσει τα πάντα, οι αρχές καλύπτουν πολύ περισσότερα από τα τυπικά όρια. Άλλες φορές εφαρμόζουν τα όρια πιο στενά. Το μάθημα
δεν είναι ότι η ασφάλιση είναι άχρηστη. Το μάθημα είναι ότι δεν πρέπει να στηρίζεις όλη τη στρατηγική σου σε έναν μόνο μηχανισμό που λειτουργεί ιδανικά μόνο σε ομαλές συνθήκες. Οι άνθρωποι που έχτισαν πραγματική ανθεκτικότητα δεν βασίστηκαν σε μία μόνο απάντηση. Έβαλαν στρώματα. Και ένα από τα πιο παραμελημένα στρώματα είναι το φυσικό μετρητό. Εδώ πρέπει να υποθεί κάτι που ακούγεται σχεδόν γελία απλό, αλλά μέσα σε κρίση αποδεικνύεται αποφασιστικό. Δεν είναι όλα τα χαρτονομίσματα το ίδιο χρήσιμα. Στη διάρκεια των τραπεζικών πανικών, άνθρωποι που είχαν μεγάλα χαρτονομίσματα δυσκολεύονταν να αγοράσουν βασικά αγαθά, επειδή οι έμποροι δεν μπορούσαν ή δεν ήθελαν να δώσουν ρέστα. Όσοι διέθεταν μικρές ονομαστικές αξίες, μπορούσαν να συνεχίσουν πολύ πιο ομαλά τις καθημερινές συναλλαγές τους. Η σύγχρονη εκδοχή αυτού του μαθήματος δεν έχει τίποτα το εξωφρενικό. Ένα μικρό απόθεμα φυσικών μετρητών σε μικτές μικρές ονομαστικές αξίες, αποθηκευμένο με ασφάλεια εκτός τραπεζικού λογαριασμού, λειτουργεί ως γέφυρα συναλλαγών όταν οι ψηφιακές ράγες πληρωμών κολλήσουν. Μια κυβερνοεπίθεση, μια τεχνική βλάβη, μια περιφερειακή τραπεζική αναστάτωση, μια σύντομη τραπεζική αργία. Σε τέτοια σενάρια, το θέμα δεν είναι η απόδοση. Το θέμα είναι η συνέχεια. Αν λοιπόν μεταφράσουμε το μάθημα του 1929 στη δομή του 2026, η εικόνα γίνεται πολύ καθαρή. Πρώτο στρώμα. Λειτουργικά χρήματα σε λογαριασμό εμπορικής τράπεζας με κάλυψη FDIC, μόνο όσα χρειάζονται για τις συνήθεις πληρωμές και πάντα κάτω από τα ασφαλισμένα όρια. Δεύτερο στρώμα. Δευτερεύον αποθεματικός επιστωτική ένωση με ομοσπονδιακή ασφάλιση μέσω NCUA, ώστε να υπάρχει πραγματική θεσμική διαφοροποίηση. Τρίτο στρώμα. Βραχυπρόθεσμοι κρατικοί τίτλοι κατεχόμενοι απευθείας μέσω Treasury Direct, δηλαδή έξω από το τραπεζικό σύστημα, χωρίς ανάγκη ασφάλισης καταθέσεων. Τέταρτο στρώμα. Φυσικά μετρητά σε μικρές ονομαστικές αξίες για 1 έως 4 εβδομάδες βασικών εξόδων. Πρόσεξε τι δεν υπόσχεται αυτή η αρχιτεκτονική. Δεν υπόσχεται μέγιστη απόδοση. Δεν είναι στρατηγική βελτιστοποίησης κέρδους. Είναι αρχιτεκτονική ασφάλισης και ανθεκτικότητας. Ο κόσμος συχνά συγχαίει την επένδυση με την επιβίωση. Θέλει το ίδιο εργαλείο να του δίνει και ρευστότητα και απόδοση και προστασία από θεσμική αστοχία και απόλυτη ευκολία. Η ιστορία δείχνει ότι αυτά σπάνια συνυπάρχουν στην ίδια μορφή. Υπάρχει και ένα ακόμη μάθημα. Οι τράπεζες δεν αποτυγχάνουν συνήθως με τον κινηματογραφικό τρόπο που φανταζόμαστε. Συχνά αποτυγχάνουν σε αργή κίνηση, για μήνες, πριν έρθει το απότομο τέλος. Τα σημάδια υπάρχουν, αλλά οι περισσότεροι καταθέτες δεν ξέρουν τι να διαβάσουν ή δεν θέλουν να μπουν στη διαδικασία. Σήμερα υπάρχουν αναφορές, δείκτες κεφαλαιακής επάρκειας, στοιχεία για καθυστερούμενα δάνεια και συγκέντρωση κινδύνου. Οι περισσότεροι δεν θα τα κοιτάξουν ποτέ. Και στις περισσότερες περιόδους ούτε χρειάζεται. Το πρόβλημα γεννιέται όταν πολλοί θεσμοί πιεστούν ταυτόχρονα. Τότε φαίνεται πόσο επικίνδυνο είναι να εξαρτάσαι ολοκληρωτικά από έναν μόνο σωλήνα πρόσβασης στα χρήματά σου. Τον Μάρτιο του 1933, ο Ρούσβελτ ανακοίνωσε εθνική τραπεζική αργία. Οι τράπεζες έκλεισαν για ημέρες. Οι καταθέσεις δεν είχαν χαθεί όλες, αλλά είχαν παγώσει. Για μια οικογένεια που έπρεπε να αγοράσει τρόφιμα και να συνεχίσει την καθημερινότητα, η διαφορά ανάμεσα στο χάθηκε και στο πάγωσε δεν ήταν θεωρητική, ήταν άμεση. Όσοι είχαν φροντίσει να κρατούν ρευστότητα έξω από τις τράπεζες, μπορούσαν να κινηθούν. Όσοι ήταν 100% εξαρτημένοι από τον τραπεζικό λογαριασμό τους, όχι. Αυτό μας φέρνει σε μια βασική λογιστική αλήθεια. Η τραπεζική σου κατάθεση είναι δικό σου περιουσιακό στοιχείο, αλλά είναι ταυτόχρονα υποχρέωση της τράπεζας. Αν η τράπεζα δεν μπορεί να εξυπηρετήσει τις υποχρεώσεις της, το δικό σου ασφαλές περιουσιακό στοιχείο μετατρέπεται σε πρόβλημα. Αυτό ακριβώς έζησαν αμέτρητοι άνθρωποι στη δεκαετία του 1930. Αντίθετα, όταν κρατάς βραχυπρόθεσμο κρατικό τίτλο απευθείας στο Treasury Direct, η απέτησή σου είναι απέναντι στο ομοσπονδιακό κράτος και όχι απέναντι σε τραπεζικό μεσάζοντα. Αυτή η διάκριση είναι ο πυρήνας όλης της συζήτησης. Η στρατηγική του 1929, λοιπόν, δεν ήταν μυστικιστική ούτε διαθέσιμη μόνο στους μοιημένους. Δεν απαιτούσε εσωτερική πληροφόρηση ή πολύπλοκα προϊόντα. Απαιτούσε μια απλή αλλά βαθιά κατανόηση. Αν περιμένεις να οργανωθείς την ώρα που σχηματίζονται ουρές έξω από τις τράπεζες, έχεις ήδη αργήσει. Η σωστή στιγμή για να χτίσεις ανθεκτικότητα
είναι πριν τη χρειαστείς. Όταν ξεσπάει η αναστάτωση, δεν θέλεις να αποφασίζεις πανικόβλητος τι να μεταφέρεις και πού. Θέλεις να έχεις ήδη χτίσει τη δομή και ίσως αυτό είναι το πιο ενοχλητικό συμπέρασμα από όλα. Η μεγάλη χρηματοοικονομική αυταπάτη δεν είναι ότι οι τράπεζες είναι πάντα επικίνδυνες, είναι ότι επειδή η εφαρμογή ανοίγει κάθε πρωί και το υπόλοιπο φαίνεται ίδιο, υποθέτουμε πως και η δομή από κάτω είναι σταθερή. Η ιστορία επιμένει ότι αυτό δεν είναι αρκετό. Η σωστή ερώτηση δεν είναι απλώς «είναι ασφαλή τα χρήματά μου?». Η σωστή ερώτηση είναι «σε τι ακριβώς δομή στηρίζεται αυτή η ασφάλεια και τι συμβαίνει αν οι κανόνες αλλάξουν αύριο?». Εκείνοι που επιβίωσαν από το 1929 χωρίς να συντριβούν, είχαν απαντήσει σε αυτή την ερώτηση πριν. Έρθει ο πανικός. Και γι' αυτό, όταν ο κόσμος γύρω τους έτρεχε, εκείνοι είχαν ήδη βγει από τη γραμμή του κινδύνου.